Πάμε. Έχουμε 25 Φεβρουαρίου του 2015. Είναι η πρώτη μέρα σκι για φέτος για μένα. Ποια είσαι εσύ? Η Μαβίνα, το ξέρουμε αυτό. Ναι. Και είμαστε στο Μέναρο. Πρώτη φορά εγώ. Εσύ έχεις ξανά. Ναι, έχεις ο μπαμπάς μου. Ναι. Γιατί... Λοιπόν, πάμε μία πολύ ωραίο χιόνι σήμερα, όχι τόσο εύκολο βέβαια. Και σήμερα... Αν φάω καμιά τούμπα δεν πειράζει. Και σήμερα καταλάβαμε και η κόρη μου και εγώ, γιατί κάτι αλάνια εδώ πέρα που μάθανε σκι στο Μέναλο, κάποιος Γιώργος Μέναλος, κάποιος Γουικιπίκα και κάποιοι υπόλοιποι που τους ξεχνάω τώρα, είναι τόσο καλοί στα κανονικά χιόνια. Πάμε! Πρόσεχε μην πέσεις εκεί που έκανα number one.